Γεια σας παιδιά! Καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Σήμερα θα παίξουμε με το Σπύρο C11 Fortnite Battle Royale και θα προσπαθήσουμε να νικήσουμε έναν Battle Royale. Και επίσης παιδιά, να θυμάστε να πάτε να κάνετε subscribe και το Σπύρο C11 στο YouTube. Και ναι. Γεια σας παιδιά, σήμερα χαίρομαι που είμαι μαζί με τον Ανδρέα στο κανάλι του για να παίξω Fortnite Zero. Και τώρα θα πατήσουμε ready. Και θα περιμένουμε να μπούμε μέσα. Ανδρέα, θέλεις να βάλω εγώ σημάδι από πού πάω και παίρνω μια καλή θέση στο Battle Royale? Εγώ έπρεπε να σου πω να πάμε στο εκεί που πιάνουμε το χρυσό, το όπλο το αγαπημένο μου. Α, εντάξει, να πάμε εκεί. Άμα είναι εκεί. Ο boss που περνάμε το λεωφορείο, περνάω από εκεί σε... Όχι από εκεί που θέλει. Αλήθειες ρε. Ναι, βάλε εσύ πρώτο σημαντή. Και αν χάσουμε, θα πέσουμε και βάζω εγώ. Θα το ζουμάρω λίγο. Οκ. Ανδρέα, πρόσεχε να μην σου πέσει το τάμπλετ. Οκ. Ανδρέα, θέλεις να δεις το diving μου, πώς είναι? Ναι ρε, καλό. Όχι, να δεις πιάσα καινούριο. Μα τι εννοείς? Diving. Πού είσαι? Α, κάτσε τόσο. Βάλε σημάδι. Τώρα, πρέπει να πάμε στο λέγει, σου λέει αργή ώρα πέσε, γιατί δεν μπουζάμε το ρομπότ. Εκεί σε έλεγα. Βασικά όχι, δεν ήταν εκεί, αλλά και εκεί. Βλέπε. Βλέπω. Δεν είναι ωραίο. Το μαγνέτο τον έπιασες. Το μαγνέτο τον έπιασες. Όχι. Εγώ τον έχω. Ωραίο, είναι ωραίο. Αυτή το κάνω. Αν βρίσκεις. Έλα. Πάμε σου λέει άρμα και έχουμε γρήγορα πράγματα. Εγώ βρήκα έναν να τους σκοτώσουμε χτύπας. Και εγώ βρήκα έναν παίχτη. Αυτό είδα κι εγώ. Κάτσε, Έχει όπλο! έχει παντάνο, Ανδρέα. Παίξε. Ό,τι βρω μπροστά μου, όπλο μπροστά μου το πιάσει. Dead! Μείνεις. Έλα Σπύρο! Περίμενε. Έλα, έχω Coca-Cola, Ανδρέα. Έλα και μείνεις. Γιατί μου το μείνεις? Έχω κι εγώ. Τα αγοράσω. What are you doing here, my friend? Dead? Bingo. Let's see, tú, para las
είναι το αγαπημένο μου όφτον αυτός. Τώρα, καλή νύχτα σε όλους. Grazie per aver provato. Amore, bait, famo bait. Piende σε εκείνον, εγώ σε τούτον. Famo bait. Δεν Δεν φάε. δίνει σημασία αυτό. Ναι, πήγε στο σπιτάκι του. Ρε, σκοτώσαμε Ναι. τον boss το αγαπημένο μου. Όχι. Του έριχνα με το shotgun και δεν μου έδινε σημασία. Πέρα που ξεκίνησα εγώ το shoot. Λέω ότι shoot έχει θέλω. Νίτρο. Λέω να ντε. Κάσε το shoot. Τώρα θα πρέπει εγώ να πάω κάπου και θα ακολουθώ. Μας έρχονται αυτοί από το... Έλα, γρήγορα. Ακολούθα, ξέρω που θα πάω. Βασικά, τι να με ακολουθάς από εδώ. Στρίφκει μόνο του. Ο ένας. Ακολούθα. Ω, εδώ έχει παίχτες. Θα αλλάξω αυτοκίνητο. Έχει παίχτες άνω. Μένγκο. Πέτρο. No. Good night. Estirado es la mañana. Mira, estirado y nada. Εγώ πάω. Ακολούθαμε! Γρήγορα! Περίμενε. Κάμε ησυχία, κοιμάται. Ωραία, κοιμάται. Σπύρο. Θέλω τη βοήθειά σου. Γιατί? Λάιε. Τρέξε φύγε γιατί... Με βρήκα! Νάταν! How are you, my friend? Pedro. Andrea, vuoi i modi con sta staghini tu corso? Εγώ είμαι ο Νίκος. Μπορείς να μαντάτε, πυροβόλα το παράθυρο. Το παράθυρο πυροβόλα. Πυροβόλα το παράθυρο μου. Ρε, ο Νίκος. Εγώ είμαι ο Νίκος. Πυροβόλα το παράθυρο. Πυροβόλα, πιες από το αυτοκίνητο.
Ανδρέα, μας ήρθαν κι άλλοι. Όχι! Να μαζεύω σημάδι. Ήταν αδικία, είχα hacks. Πάτα έβγαια. Είχα hacks. Μαζεύω σημάδι. Σπύρο, καλή πανταλέτη. Ήρθα. Ανδρέα, έλα. Παντή, το όπλο έπιασε τις χέρες. Ανδρέα, Ναι. είναι λίγο μακριά εδώ. Ήθελα να πάμε, αλλά θα πάμε. Περνά και ο μπος. Ανδρέα, μόλις πάμε εκεί, θα είμαι ο δικός πάνω στο βαν. Εγώ τώρα ήρθα κάπου. Σταμάτησε λοιπόν. Δεν έπρεπε να πάρεις τον Γκάιντερ. Ήβρα Inforspellar. Θέλεις να info? Έχεις στόχο ή όχι? Ναι. Όχι, δεν το θέλω. Θέλω Βασικά, πάντα Iron Warrior. Iron Warrior. μα τι εννοείς? Έχω Iron Warrior. Χωρίς στόχο. Φως. Χωρίς το. Φως. Φως τελειά. Ναι. Τέλο. Έχω Ferreal. Μπράβο. Αλλά θέλω το γιατί εμπλε και δεν έχω άλλο. Εντάξει. Sorry. Εγώ τώρα είμαι εναντίον του. Σκοτώνεις τον boss. Όχι, είμαι εναντίον ενός τύπου. Εντάξει, δεν είναι. Το ίδιο σκοτώνει. Είναι το ίδιο πράγμα. Είναι εκεί τον boss ακόμα. Είναι Ναι, κοντά τον boss από εμένα, θα το σκοτώσω. Ανδρέα, είμαι εναντίον τριών ατόμων. Αντέχεις. Ενώ θα πρώτο. Ανδρέα, είναι ασίαστη, λοιπόν. No, Ανδρέα, δεν είναι. Δεν μπορώ να έρθω. Ανδρέα, σκότωσα. Μπράβο!
βάζω με kick και πάω. Ό,τι να ρίξεις και εσύ σε δύο, να αφήσεις για να έχετε. Αντρέα, έκανα ξανά ένα kill. Μπράβο! Έκανα 4 kill. Αντρέα, θα είσαι πυροβόλος. Όχι. Αχ, όχι. Δεν πάω. Σπύρο! Βοήθεια! Ακόμα θες. Έλα γρήγορα! Γρήγορα! Με αυτοκίνητο! Δεν έχω. Θα πεθάνω! Κυρία, εγώ θα έρθω. Θα πάρω την που θα ψήνω και θα σκοτώσω γεροντός. Γρήγορα! Γρήγορα! Μην μου λες γρήγορα γιατί από συγκεντρώνομαι. Πέθανα! Δεν πειράζει, έχουμε το recruit. Άκε, γρήγορα! Πέθανα! Ρε, γιατί άνοιξες μαζί μου! Ναι, 4 άτομα να βρεις τον όλοι. Δεν είμαι εγώ που φταίω. Ούτε εγώ φταίω που νύχτα. Έχω σε χώρο για το όπλο σου. Δεν μου ποιο να το θείς να Το πάρω. info-steyar. Εγώ πάντα βρήκα ένα αυτοκίνητο. Και τώρα σκοτώσαν τον boss. Τώρα δεν μπορούμε. Ωραία σχέδιο. Αφού... Τώρα δεν μπορούμε να πιάμε τον boss. Θα το σκοτώσω. Ναι, να τον σκοτώσουμε, ναι. Θέλω όπλο. Έλα. Έλα. Θέλω τις σφαίρες. Δεν είναι διάσου. Τον boss. Πίσω σου εδώ! Έλατε! Τι κάνει! Δεν έχω. Τον έχεις, είναι νουμπάκι. Μην πάεις τώρα να με καπιάσεις. Άμα έχεις το reboot μου, πιένε αλλού, κάνε το.
Θα σου βάλω σημάδι. Πήγαινε εδώ. Όχι εκεί να πάεις. Θέλω να στρίψω. Πάω, θα σου το γίνει ένας γιος σου λέγω. Όχι, γιατί ήρθες εδώ. Θα στρίψω, περίμενε. Γρήγορα. Όχι από εδώ. Πήγαινε ίσο. Γρήγορα. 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 Δεν έχω unlimited sprint. Δεν έχεις unlimited sprint, δεν έχεις hacks. Εγώ δεν έχω hacks. Α, Βρήκα reboot πιο κοντά. Ναι, βρήκα πιο κοντά reboot. γρήγορα πήγαινε, γρήγορα. Α, θέλω να προλάβεις. Αν ήταν με wheels, θα μπορούσα να χτίσω γύρω από το reboot και να μην είναι κάτι. Ναι, όμως πάλι είχε παίχτες εκεί. Δύο μετάλλιας. Λέω μετάλλιας. Γρήγορα. Πάμε. Yeah. Μπράβο. Γρήγορα το όλα. Τώρα πρέπει να βρω όπλα. Ποιος ήταν, ποιο άτομο. Ναι. Μου έλειψε κάτι. Τρέχω να το δω. Όχι ρε, σε περιπέζω. Έχει δύο μετάλλια. Ξέρω που έχει παίχτες όμως. Πρέπει να προσέχουμε. Πόσοι γλυζότσαι. Όχι, δεν έχει. Α, κάποιος είναι εδώ. Μια ζούστα μου. Λέω, ο Δίας είναι ακόμα εκεί. Έχει μπος, πιάσε τον διαφρέν. Έχει κάτι που θα το ήθελες και σου το έφτιαξα. Βλέπε, ένα λεπτό. Έλα. Τις νόηχπες. SMG. Σου αγοράσα! Thank you. Δώσε πάμε την μάχη. Ανδρέα, βλέπε την κυρία μαζί του. Ποτάκι. Ήταν το room service. Πήρα τον bot, πήρα την αυτενή φύγαση. Ένα λεπτό. Ευχαριστώ. Ήταν η θεία μου. Εντάξει. Gracias. Ήταν η θεία μου. Για να φάω κάτι. Μου έφερα λίγο λουκανικό βιταγκαμένο. Δείτε ρε παιδιά. Δείτε. Ωραία. Έλα τον bot. Πες, medkit, εδώ medkit. Έλα, shield potion. Έχει 50. Πεντάρα. Έχει 50.
εγώ που αγοράσα το ρομποτάκι. Όχι. Και αγόρασες το συντζί. Α, ναι. Θέλω. Α, 50 Σπύρο για σένα. Allora adesso lo punto, piace. Piace. Ούτε εγώ το θέλω. Piace. Και θα αλλάξω πώς μόλις. Έχεις καβλατό, ή όχι. Ρε, αυτό είναι γρανίτα. Αν δεν βρήκα τρόπο για να μην τυπάς, για να μην τρώεις κοντά μας. Ένα λεπτό. Ναι. Σπύρο. Πρέπει να πάμε κύκλο. Πώς θα να βάζω το full damage? Είναι σλάβι. Μάλιστα, πού είναι σλάβι. Α, ναι. Δεν θα πάει στα μετάλλια, δεν έχει δύο μετάλλια. Δεν με πειράζει. Έχω sniper εγώ. Προσπαθώ να κάνω ένα hack τώρα, αλλά δεν τα καταφέρνω. Όχι, δεν τρώω μάνα. Να κάνω το, να κάνω. Έρχεται το ποτάκι να σε σώσει. Βάλει και εκεί. Healings, healings. Δεν έχει υπεύθυνο εκεί, ρε. Ξέρω. Βρήκα launchpad. Θέλω με εκεί. Αγιογκόλ. Εγώ βρήκα το μετάλλιο και μου έρχεται. Και εγώ το βρήκα. Αντρέα βρήκα ένα κορώνα. Δύο κορώνες. Α, με βρήκαν. Το βρήκαν. Τους βρήκαν εδώ. Δεν είσαι εσύ. Δεν μπορώ.
τελειώσουμε το βίντεο για σήμερα και ελπίζω να περάσετε καλά τη μέρα σας. Bye! Bye.